Διαβάστε σήμερα Πέμπτη στην One Voice. Πρόσωπο έκπληξη. Ποιον φέρνει μαζί της η Κίμπερλι. Επιστήθιος φίλος του Τζον Κατσιματίδη. Έρχεται στην Αθήνα όταν ο Μητσοτάκης θα λείπει στη ΣΥΠΑ. Μαύρη λίστα. 58,8 δις έκλεψαν τα φαντς από το δημόσιο. Διαβάστε επίσης. Τέμπη. Συγκάλυψη. Η έλλειψη πυρασφάλειας στα καθίσματα τρομάζει κυβέρνηση και δικαστές. Ο Αντώνης Ψαρόπουλος, πατέρας της αδικοχαμένης Μάρθης, μιλά στην One Voice και στην Τέτα Τσετσέκου. Ανδρέας Λοβέρδος. Ο άνθρωπος που έβριζε το Μητσοτάκη, τώρα θα τρέχει να του μαζεύει κουκιά. Ποιοι κορυφαίοι της Νέας Δημοκρατίας είναι έτοιμοι να απασφαλίσουν? Ελπέντισον. Η μοναδική ζημιογόνος επιχείρηση ρεύματος στην Ελλάδα. Πώς τα καταφέρατε αυτό, κύριε Σιαμίση? One Voice. Κάθε μέρα στα περίπτερα μόνο με 1,5 ευρώ.